το σήμερα, δεν χαζεύω τα σύννεφα. Ευδομόροφο σε ένα παγκάκι και όλα ήρεμα. Ανθρώποι που μιλάνε με ενίγματα μακριά μου. Συνήθισα και αγαπώ πλέον τη μοναξιά μου. Είναι Zombieland 2015, είναι πίστη. Είναι 9 και 25, είναι βαμμένη τύχη. Με χρώματα θλιμμένα, όλα στημένα και παράλληλα στην πένα. Με σπάγκους καθοδηγούν σε θέατρα καμένα. Με μυαλά διαλυμένα και από ψέμα μπουχτισμένα. Η καλοπέραση στο νου 24/7. Τι θα φάω, τι θα πιω και πως θα ρίξω μουνιά. Ανασφάλειες καλύπτουνε πίσω από κουμπιά. Έτσι τους έμαθαν, το κάνουν συχνά. Μέσα σε κλουβιά ηλεκτρονικά περνάνε καλά. Με καρδιά σταματημένη και μάτια σχεδόν κλειστά. Στα πόδια τους χιλιάδες νεκροί και περπατάνε με το κεφάλι χαμηλά, μια οθόνη να κοιτάνε. Αβούλα πλάσματα δίχως κάποιο λόγο για να γελάνε. Το παρελθόν από τη μνήμη τους πετάνε. Καθήγανε πολύ, μην ψάχνεις λόγους και γιατί. Τσίπουρο αλληλούια κι όλα πάλι απ' την αρχή. Δυο φίλοι είναι αρκετοί, ένα μπουκάλι απ' την κάβα. 3 χαρτάκια και μια τζιβάνα. Σε πόλεμου καβάτζες καλά, καβατζωμένοι. Νιώθει πιο ωραία όταν είναι μασκαρεμένη. Τον υπότι επάνω στα σπροάλογο περιμένει. Μα άλλος κάθε βράδυ την πηδάει πιωμένη. Όνειρα σβήνουνε και χάνονται. Άνθρωποι δεν αισθάνονται. Καταπίνουν την ώρα που άλλοι πίνουνε και ψάχνουνε. Συναίσθημα σε άδεια κορμιά. Λευκά κελιά, πορτοφόλια άδεια. Μαστιλά τα μαλλιά.